Una mattina sono alzato, bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Questa mattina mi sono alzato e ho trovato l'invasor. Una mattina mi sono alzato, oh bella, ciao bella, ciao bella, ciao, ciao, ciao. Oh. Νικολέτο! Νικολέτο! Αργοκίνη το καράβι, 2 ώρες να σου φέρει 2 αυγά. Νικολέτο! Έρχομαι! Καπιταλισμό σου λέει ύστερα. Αχ, Σοβιέτ και πάλι Σοβιέτ. Κουνήσου μωρέ! Α, για στάσου κυρία Σπασία. Δεν θα τσακιστούμε κιόλας. Σκοτώθηκες. Πού είναι τα αυγά? Δεν υπάρχει φόλος στο κοτέτσι. Α, κοίταξες καλά. Μα τώρα του γραφείου είμαστε. Ξέρουμε από κότες. Καλά, καλά, καλά. Πετάω στην αγορά να μου φέρεις μερικά.